Γιώργο, σιγά σιγά γιατί έχει ήλιο, Να έρθω από άλλη γωνιά. Γυρίζετε τη βάρκα λιγάκι. Κώστα, αριστερά λίγο το τιμόνι της βάρκας. Κώστα, σε παρακαλώ πολύ, αριστερά το τιμόνι. Θα γυρίσουμε, πατέρα. Έτσι. Όχι, πατέρα. Ναι. Αλλά στάρι δεν με νοιάζει, αν δεν με βγαίνει. Γύρισε αριστερά το τιμόνι της βάρκας, Κωστάκη. Δεξιά. Με βαράει ο ήλιος, Γιώργο, δεν έχω καλή ορατότητα. Έλα πίσω. Έλα πίσω. Τώρα είναι ωραία. Το παίρνεις ή να το πάρω εγώ. Ξέρεις να το πιάσεις με το κάτω. Κώστα, τι βγάζεις ρε, βγάζεις το τι δεν βγάζεις εσύ. Τι βγάζεις. Μιλάς ρε. Τον βλέπεις. Τον βλέπεις, Κώστα, δεν μιλάς, ναι ή όχι. Δεν μπορώ να σου μιλήσω Γιρτάκη. Έλα εδώ να δεις τι βλέπω. Τον Κώστα, τον Γιώργο βλέπεις. Εμένα. Τον Γιώργο να βλέπεις. Το Γιώργο και το καλάμι του Γιώργου. Όλα δεξιά το τιμόνι σου και πίσω. Ναι, αλλά να βγάλω το γάτσο μου, σε παρακαλώ. Όλα δεξιά το τιμόνι και πίσω. Και πίσω. Πίσω, όλα δεξιά το τιμόνι και πίσω. Έλα. Όπα. Έλα, λέει και δεν έχω κάνει το γάτσο. Τι έλα. Πάρτε αυτό, Κώστα. Δεν μπορώ, συγγνώμη, δεν μπορώ να κάνω τίποτα τώρα, βλέπω το... Άστος. Πώς να πατήσετε τα κέρια. Έλα. Κώστα, εδώ έλα κοντά. Άστος εμένα. Άστος εμένα. Ένα αλμπακοράκι. Άστος εμένα. Όχι. Άστος, είναι κουρασμένη. Βλέπεις Κωστή. Ναι. Ωραίο. Δεν σβήστηκα. Άψογο.